Λοιπόν, τώρα, είπαμε πριν το διαφημιστικό διάλειμμα ότι θα πάμε στη δημοσκόπηση που έγινε από την GPO για λογαριασμό του τηλεοπτικού σταθμού Star. Για πάμε λοιπόν να αρχίσουμε να ξεφυλίζουμε τις κάρτες, να βλέπουμε. Εδώ έχουμε την πρόθεση ψήφου. Αν αύριο είχαμε βουλευτικές εκλογές, ποιο κόμμα είναι πιο πιθανό να ψηφίζετε? 29,1 τη Νέα Δημοκρατία, το 13,7 τον ΣΥΡΙΖΑ, το 12,4 το ΠΑΣΟΚ, 8 είναι η Ελληνική Λύση, κάνω λάθος. Η Ελληνική Λύση και ελληνική το ΚΚΕ, 3,3 η Νίκη, 3,1 η Πλεύση Ελευθερίας, 3,3 η Φωνή Λογικής, 1,9 είναι Αριστερά, 3,1 άλλα κόμματα, 1,5% λέει ότι θα ρίχνει άκυρο η Λευκό, 1,1 δηλώνει ότι δεν θα ψηφίσει και 11,5% δεν έχουν αποφασίσει ακόμα. Μάλιστα. Εδώ το πρώτο σχόλιο νομίζω μπορούμε να κάνουμε είναι ότι δεν έχει πολύ μεγάλη απόκληση από το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών. Από την κάλυψη των ευρωεκλογών. Οπότε τώρα δικαιούνται και κάποιοι να κάνουν κριτική και να λένε ότι αυτό θα μπορούσε να είναι και αποτέλεσμα εθνικών εκλογών και αυτή η κριτική να βρει κυρίως τη Νέα Δημοκρατία και το ενδεχόμενο σχηματισμού κυβέρνηση, αυτοδυναμία κτλ. Ναι. Πάμε να δούμε την επόμενη κάρτα. Να δούμε. Εδώ έχουμε. Πιστεύετε ότι το ΠΑΣΟΚ πρέπει να προχωρήσει άμεσα στη διαδικασία εκλογής Προέδρου? Ναι, λέει το 42,2%, μάλλον είναι το 24,2% που αυτό αθροίζει το 66,4%. Μάλλον όχι το 10%, όχι το 14,1%, που σημαίνει ότι 24,1%, μόλις ένας στους τέσσερις λέει ότι δεν θα πρέπει, ενώ βλέπουμε τη μεγάλη πλειοψηφία πάνω από 6 στους 10, να λένε σχεδόν 7 στους 10, να λένε ότι πρέπει να προχωρήσει άμεσα σε διαδικασία εκλογής. Αυτό... Βέβαια, να πούμε ότι αυτό είναι στο γενικό κοινό, δεν είναι στους ψηφοφόρους του ΠΑΣΟΚ. Έτσι. Και φαίνεται ότι για τους ψηφοφόρους όλων των κομμάτων, έτσι. Ναι, είναι όλοι όσοι συμμετείχαν στην έρευνα. Μπορεί να είναι και κάποιοι που δεν έχουν αποφασίσει θα ψηφίσουν ή που λένε δεν θα ψηφίσουν κτλ. Ναι, ναι. Για πάμε στην επόμενη κάρτα. Ποιο από τα παρακάτω πρόσωπα θεωρείται καταλληλότερο για να ηγηθεί του ΠΑΣΟΚ? Και αυτό νομίζω αφορά γενικότερα στους ψηφοφόρους. Ναι, πάλι είναι στο γενικό κοινό. 20,7% ο κύριος Ανδρουλάκης, 16,5% ο κύριος Δούκας, 13,3% ο Παύλος Γερουλάνος, 8,8% ο Μανώλης Χριστοδουλάκης, 5,6% ο Παύλος Χριστίδης. Σε άλλα πρόσωπα αναφέρθηκε το 1,6%. 21% λέει κανένας από αυτούς, 12,5%. Που κερδίζει ο κανένας είναι περισσότερο. Ναι, αυτό ακριβώς. 12,5% δεν ξέρω, δεν απάντω, μπορεί να τους είναι και αδιάφορο το ερώτημα. Εδώ είναι ένα τρίτο περίπου της κοινωνίας, γιατί ο κανένας και το δεν γνωρίζω αθροίζει στο 33,5%, που σημαίνει ο ένας στους τρεις δεν τον απασχολεί το... Αλλά το κανένας, αφού είναι από όλα τα κόμματα, μπορεί να είναι και ένας, ας πούμε, αυτό ακριβώς, να πω, αφού είμαι σε άλλο κόμμα, κανένας δεν μου κάνει, εγώ είμαι αλλού. Δηλαδή, ο ένας στους τρεις δεν τους απασχολεί, άλλοι το παθούν. Ναι. Στην επόμενη κάρτα νομίζω ότι είναι οι ψηφοφόροι του ΠΑΣΟΚ. Αυτό είναι το ενδιαφέρον, νομίζω, έτσι. Ψηφοφόροι του ΠΑΣΟΚ τώρα στις ευρωεκλογές. 34,5% προκρίνει τον κύριο Ανδρουλάκη, 17,7% τον Παύλο Γερουλάνο, 17,2% τον Χάρη Δούκα, 13,6% τον Μανώλη Χριστοδουλάκη, 2,5% τον Παύλο Χριστίδη, 3,7% λέει κάποιον άλλον, 7,4% κανέναν, δεν ξέρω, δεν απαντώ, 3,4%. Ένα στους 10 ψηφοφόρους του ΠΑΣΟΚ δεν φαίνεται να προβληματίζεται. Ναι. Αλλά εδώ ο πρόεδρος του κόμματος, για να εξηγήσουμε και αυτό που βλέπουμε, εδώ ο νυν πρόεδρος του κόμματος έχει τη στήριξη του 1/3 των ψηφοφόρων του κόμματος και έχουμε τον κύριο Γερουλάνο, τον κύριο Δούκα να μονομαχούν για τη δεύτερη θέση. Έτσι, να ισοβαθμούν ουσιαστικά. Χωρίς να έχουν ακόμα ανακοινωθεί υποψηφιότητες. Χωρίς να έχουν ανακοινωθεί υποψηφιότητες. Το κρίσιμο είναι ότι είναι πάνω από τους μισούς οι οποίοι λένε κάποιον άλλο υποψήφιο. Είτε τον κύριο Γερουλάνο, τον κύριο Δούκα, τον κύριο Χριστοδουλάκη, τον κύριο Χριστίδη, δηλαδή. Πάντως, αν σήμερα το απλοϊκό συμπέρασμα δικό μου, αν σήμερα γίνονταν εκλογές στη βάση του ΠΑΣΟΚ, στους ψηφοφόρους του ΠΑΣΟΚ, έτσι στα μέλη του ΠΑΣΟΚ ή σε αυτούς που θα πάνε να ψηφίσουν, μπροστά είναι ο κύριος Ανδρουλάκης. Μπροστά εννοείς στο 1/3. Τα 2/3 είναι εναντίον του. Στον πρώτο γύρο. Πάντα όμως να πούμε ότι... Στον πρώτο γύρο. Να πούμε ότι με δεδομένο ότι δεν έχει ανοίξει εκλογική διαδικασία, αναμενόμενο είναι να στοιχίζονται πίσω από τον. Δεν έχουν εκδηλωθεί και επίσημα υποψηφιότητες. Γιατί μπορεί κάποια από τα πρόσωπα, ας πούμε, που εγώ βλέπω εδώ να αναφέρονται, η προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι δεν θα κατέβουν. Ναι, ναι. Έχεις δίκιο. Είναι εντυπωσιακό πάντως ότι, χωρίς να θέλω να υπονοήσω κάτι, ότι αν προσθέσεις το ποσοστό του κυρίου Γερουλάνου και του κυρίου Δούκα,
είναι αντίστοιχο με το ποσοστό του κυρίου Ανδρουλάκη. Είναι λίγο μεγαλύτερο. Ναι. Επίσης, τώρα να πούμε ότι είναι ένα κόμμα το οποίο είναι, όπως είπαμε, μικρομεσαίο. Άρα είναι ένα μπετόν, ας πούμε, ακροτηρίου και ψηφοφόρου του κόμματος, το οποίο πήγε και το σταύρωσε πριν από κάποιες μέρες και μπορεί να έχει και κάπως ταρακουνηθεί από την όλη δημόσια συζήτηση. Ναι. Και σου λέει, τέλος πάντων, εγώ στηρίζω τον πρόεδρο που στήριξα. Ακόμα δεν έχει ξεκινήσει η εσωκομματική διαδικασία. Και αυτό που είπατε, ένα στου τρει, είναι πολύ σημαντικό. Βέβαια. Γιατί αν ξεκινήσει η διαδικασία, θα υπάρχουν και άνθρωποι από άλλου χώρου που δεν ψήφισαν Πασόκ προχθές πριν 10 περίπου μέρες, mm-hmm. οι οποίοι μπορεί να θεωρήσουν ότι τους αφορά η ηγεσία ή που δεν πήγαν να ψηφίσουν καθόλου, γιατί εδώ είναι όσοι πήγανε στην Ακριβώς. Γι' αυτό έχουν σημασία στοιχεία από δύο άλλες κάρτες. Αυτό που λέει η Μαρία είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κατά τη γνώμη μου, ίσως και το σημαντικότερο. Δηλαδή, έχει ακριβώς αυτό που λέει η Μαρία κουμπώνει η κάρτα που είδαμε πριν, που λέει ότι στο σύνολο των ερωτηθέντων, ποιος είναι ο καταλληλότερος να ηγηθεί του Πασόκ, έχει 20,5 ο Ανδρουλάκης και 16,5 ο Δούκας. Mm-hmm. Τι είναι η εικόνα έτσι στις δύο πρώτες θέσεις. Και μετά έχουμε και στους ψηφοφόρους του 13-3 για Ρουλάνο. Ή θα τα δούμε μετά αυτά για το ποιος μπορεί να ηγηθεί. Ναι, θα τα δούμε όλα αυτά. Ναι, πάντως ακόμη και στους ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ, που θα το δούμε μένει στη συνέχεια, είναι εντυπωσιακό ότι ο κύριος Δούκας έρχεται τρίτος. Ναι. Πάντως το να έχει ένα στους τρεις υπέρ του Ανδρουλάκη. Ναι. Είναι ένα θέμα σοβαρό, δεν είναι. Είναι πολιτικό πρόβλημα αυτό. Είναι πολιτικό πρόβλημα. Δεν είναι πάνω από τους λαμβάνουμε κανονικά θα έπρεπε να έχει πάνω από 50%. Εγώ στέκομαι μόνο στο ότι θα μπορούσε να θεωρηθεί πιο κοντά στην πραγματικότητα η μέτρηση που αφορά στον κύριο Δούκα, γιατί και αυτός ανεπίσημα δείχνει να έχει μια κινητικότητα να εκφράζεται πιο πολύ από τους άλλους. Αλλά μέχρι στιγμής δεν έχουμε επίσημη θέση. Να θυμίσουμε πάντως και το εξής, Μαρία, αν μου επιτρέψεις, ότι και όλα αυτά είναι φανταστικά για να συζητάμε και εδώ και να αναλύουμε, γιατί βλέπουμε στατιστικά δεδομένα, αλλά όλα αυτά έχουν και μια μεγάλη επισφάλεια, έτσι. Δηλαδή, να θυμίσουμε ότι οι δημοσκοπήσεις πριν 2,5 χρόνια για την ηγεσία του Πασόκ δίνανε πρώτο τον κύριο Λοβέρδο, έτσι, ο οποίος τώρα έχει δικό του κόμμα και δεν έχει καμία σχέση με τον Πασόκ. Αν μου επιτρέπετε όμως, υπάρχει και ένα θέμα. Είδαμε ότι υπάρχει μια διάσταση των ψηφοφόρων Πασόκ που δεν είναι κομματικά μέλη, γιατί δεν είναι όλοι οι ψηφοφόροι κομματικά μέλη, από τη σταυροδοσία που είδαμε στις ευρωεκλογές. Mm-hmm. Δηλαδή, η εγκύτερη του Προέδρου και αν θέλετε η εκλεκτή του ήταν αυτή που δεν πήγανε καλά, που σημαίνει ότι η βάση του κόμματος επέλεξε άλλα πρόσωπα να την εκπροσωπήσουν στην Ευρωβουλή, mm-hmm. από εκείνα που θα ήθελε ο κύριος Ανδρουλάκης να πάνε. Εδώ πάντως να κάνω και ένα έτσι σχόλιο να το θέσω κυρίως για τον κύριο Δούκα, γιατί είπα πριν ότι δεν έχει τεθεί καμία υποψηφιότητα επισήμως. Ο κύριος Δούκας έχει κινηθεί πιο πολύ από τους άλλους. Εδώ υπάρχει μια διαφορά σε αυτό που λέει ο κύριος Μαραβέγιας, ότι ο κύριος Δούκας συμβολίζει και τη συνεργασία ή τη σύγκληση, τέλος πάντων. Εδώ όμως δεν ζητείται καμία σύγκληση συνεργασία. Εδώ ψηφίζουν μόνο τα μέλη του Πασόκ. Ναι, και αυτό τώρα είναι. Αυτή είναι, δηλαδή, αυτοί είναι άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Γίνεται στη βάση προσώπων και όχι στη βάση πολιτικών. Γιατί όταν θα φτάσουν να κατατεθούν υποψηφιότητες, οι υποψήφοι δεν θα κρυθούν μόνο όπως κρίνονται τώρα σε μια δημοσκόπηση, θα κρυθούν και για πολλά άλλα θέματα. Δηλαδή, έχουν διοικητική επάρκεια, ποια είναι η πολιτική τους πορεία. Δηλαδή, μπορεί τώρα, ας πούμε, να είναι κάποιοι ψηλά, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι τελικά θα είναι και ψηλά με την έναρξη της διαδικασίας. Ναι, κατάλαβα. Εγώ θα υπερτονίσω και αυτό που είπε η Μαρία πριν και θα το υπερτονίσω. Βλέπω τουλάχιστον ένα πρόσωπο σε αυτή τη δημοσκόπηση που φαίνεται πως δεν θα το δούμε σε μια δημοσκόπηση μεθεπόμενη όταν θα έχουν ανακοινωθεί υποψηφιότητες. Το ίδιο πρόσωπο νομίζω ότι βλέπουμε όλοι. Γιώργο. Ναι, πώς δεν έχω. Κοίταξε, εγώ θέλω να είμαι πάρα πολύ επιφυλακτικός. Δηλαδή, ρωτάμε τον κόσμο μία εβδομάδα μετά τις εκλογές ποιον θέλει για επόμενο αρχηγό του Πασόκ, όταν επί της ουσίας δεν έχει ανοίξει η διαδικασία. Όμως, είναι μια εκτίμηση. Πράγματι σε αυτή, την εκτίμηση και σε αυτό το κλίμα, θα συμφωνήσω με όλες τις αναλύσεις που έγιναν ότι ο αρχηγός του Πασόκ θα μπορούσε να έχει καλύτερο αποτέλεσμα, ίσως μεγαλύτερο του 50%. Mm-hmm. Αυτό που εγώ κρατάω είναι ότι από την ευρύτερη αντίληψη του κόσμου, προσλαμβάνωση του κόσμου και επιθυμία του κόσμου, φαίνεται ότι κανένας δεν είναι ικανός προκειμένου να παρατεθεί στο Μητσοτάκη. Δηλαδή, κανένας δεν είναι, αυτός προηγείται, ο κανένας έναντι όλων των υποψηφίων για αρχηγός του Πασόκ. Και αυτό προφανώς είναι και το πρόβλημα το οποίο αντανακλάται και στην εκλογική επίδοση και του Πασόκ, κατ' επέκταση και του ΣΥΡΙΖΑ, διότι στο ΣΥΡΙΖΑ υπάρχει αντίστοιχη προσλαμβάνωση για τα πρόσωπα τα οποία είναι στην ηγετική ομάδα.
Άρα νομίζω ότι σε αυτή τη φάση δεν φαίνεται ότι υπάρχει κάποια ηγετική φυσιογνωμία η οποία μπορεί να αντιπαρατεθεί με αξιόπιστο τρόπο απέναντι στον Κυριάκο Μητσοτάκη. Μάλιστα. Δεν είναι για σαμπάνιες τώρα το αποτέλεσμα. Όχι, όχι. Ούτε για αστείο. Αυτό που καταλαβαίνουμε ως πρώτη εικόνα επίσης είναι ότι ως πρώτη εικόνα. Ναι, ναι. Οι συμμαχίες είναι που θα βγάλουν τον επόμενο αρχηγό όταν έρθει αυτή η ώρα. Δεν λέω και τα άλλα και κάτι debate που θα παίξουν σίγουρα και θα συζητήσουμε. Και το άλλο, συγγνώμη Μαρία μου, πόσοι θα πάνε στην κάλπη. Γιατί ο επόμενος αρχηγός, αν υπάρξει διαδικασία εκλογική κτλ., θα έχει να αντιμετωπίσει και αυτό. Πώς είχαν πάει στην προηγούμενη εκλογική διαδικασία, αν ας πούμε γινόντουσαν αύριο εκλογές μεθαύριο Ιούλιο και οι Έλληνες ήταν για μπάνια και πήγαιναν 30.000 άνθρωποι, όποιος και να βγει αρχηγός με 90%, με 100%. Θα είχε νομιμοποίηση ή θα του λέγαν πήγαν πάντως ονόματα ή και ψήφισαν. Ο Ανδρουλάκης έχει ένα πλεονέκτημα. Έχει την Κρήτη. Και την έχει την Κρήτη μπετόν αρμέ. Και την έχει και κοινωνικά, γιατί φάνηκε στις τελευταίες εκλογές, και προσωπικά ο ίδιος. Νομίζω λοιπόν ότι δεν πρέπει να. Δεν είναι απλά μια γραμμική εξίσωση ότι μόνο οι συμμαχίες μπορούν να κάνουν. Είναι και οργανωτικού τύπου διαδικασίες οι οποίες. Σε αυτές τις περιστάσεις. Η Κρήτη όμως δεν μπορεί να καθορίσει τον πρόεδρο του Πασόκ, γιατί είναι μεγάλη κλίμακα και η Κρήτη, ακόμα και αν συμμετάσχει πολύ περισσότερο με πολύ περισσότερους ψηφοφόρους, εκτιμώ ότι. Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι που έχετε το ρεπορτάζ και πολύ καλύτερη γνώση. Φαντάζεστε ότι κάποιοι από αυτούς θα στοιχηθούν με τον Ανδρουλάκη στο δεύτερο γύρο? Από αυτούς που βλέπω, δύσκολα θα πω. Υπάρχει ένα τέτοιο θέμα. Δεν είναι βέβαιο. Είναι. Δεν είναι βέβαιο. Είναι δύσκολο. Γιατί... Είπα δύσκολα. Ναι, δεν είπα απλώς ότι είναι... υπάρχει κάτι άλλο. Γιατί εδώ τώρα θα γίνει στο δεύτερο γύρο κάποιοι. Θα σκεφτούν και το πολιτικό τους μέλλον. Mm-hmm. Αν δηλαδή προκριθούν δύο άνθρωποι και οι δύο ή τρεις υποψήφοι που δεν θα είναι μοιραία στο δεύτερο γύρο, θα ενισχύσουν εκείνον που πιστεύουν ότι βγαίνοντας είναι ο πρώτος που θα διάσει τη θέση για να έρθουν αυτοί, αν τους παίρνει ηλικιακά, την επόμενη φορά. Δηλαδή θα γίνει στρατηγική ψήφος μετά. Αλλά πρέπει να δούμε ποιοι θα κατέβουν. Δεν κατέβουν όλοι αυτοί. Σωστό, σωστό. Μπορεί να υπάρχουν και άλλα πρόσωπα που τώρα δεν τα βλέπουμε. Ναι, ναι. Που να εμφανιστούν και να πούνε: γεια σας, είμαι εδώ, θέτω. Ή όπως είπε και η για να πάμε στην επόμενη κάρτα. Πιστεύετε ότι πρέπει να συνεργαστούν ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ, ψηφοφόροι του ΣΥΡΙΖΑ στις ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου, είναι όλοι αυτοί. Να πούμε ότι είναι ανάλογο το ερώτημα που τέθηκε και στην μέτρηση της μέτρων ανάλυσης που παραγγέλθηκε από το Ινστιτούτο Τσίπρα, έτσι. Εκεί μας έδειχνε ότι το 83% των ψηφοφόρων του ΣΥΡΙΖΑ και το 83% των ψηφοφόρων του ΠΑΣΟΚ ήθελαν αυτήν την σύγκληση. Εδώ λοιπόν, είναι αρκετά μεγάλο το ποσοστό. Επίσης είναι 7 στους 10 που θα ήθελα να γίνει αυτή η σύγκληση. Είναι απροϋπόθετα από ό,τι φαίνεται και με μεγάλη βεβαιότητα. Λένε 4 στους 10, 42,4%. Μάλλον ναι, ο 1 στους 3, 28,5%. 9,9% μάλλον όχι, 18,5% όχι. Αυτό αθροίζει το 28,4%, 0,7% δεν απαντά. 1 στους 3 ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ είναι εκείνοι που δεν θέλουν συνεργασία του ΣΥΡΙΖΑ με τον ΠΑΣΟΚ. Ο μεγάλος όγκος, 7 στους 10 θέλουν. Μάλιστα. Για πάμε να δούμε την επόμενη. Εδώ είναι οι ψηφοφόροι του ΠΑΣΟΚ με το ίδιο ερώτημα, που δεν φαίνεται να είναι τόσο... Δεν πετάνε και τους κούφια τους όπως οι ΣΥΡΙΖΕΙ. Η μισή περίπου, 52,3% λέει ναι και μάλλον ναι. Δηλαδή, ο ένας στους 3, 29,2% λέει ναι, 23,1% λέει μάλλον ναι, 11,1% λέει μάλλον όχι, 33,1% όχι, 44,1% δηλαδή το όχι μάλλον όχι. Εδώ βλέπουμε να είναι μεν περισσότεροι οι ψηφοφόροι του ΠΑΣΟΚ, οι οποίοι θα ήθελαν να δουν συνεργασία με τον ΣΥΡΙΖΑ, αλλά είναι 52%. Από όλες τις επιλογές, πάντως, η πιο εμφαντική είναι το όχι. Έτσι. Ναι, ναι, ναι. Εμφαντική είναι το όχι. Γιατί να θυμίσουμε κάτι, ότι η βάση του ΠΑΣΟΚ και ο πυρήνας του είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μείνει ακόμα από το 2012, δεν έφυγαν ποτέ. Και είναι εκείνοι οι οποίοι θεώρησαν υψίστη προδοσία το να φύγουν κάποια στελέχη και κάποιοι ψηφοφόροι να πάνε στο ΣΥΡΙΖΑ. Πρέπει λοιπόν να δούμε ότι στη βάση του ΠΑΣΟΚ ενδεχόμενη συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ είναι πιο δύσκολη από ότι με κάποια άλλα κόμματα. Ναι, σωστό είναι αυτό. Μαρία, και μετά το 2012 δεν τα πήγαιναν και τόσο καλά τα δύο κόμματα μεταξύ τους. Συμφωνώ. Και εδώ αυτό ήθελα να πω. Έφαγαν bullying από το ΣΥΡΙΖΑ. Και εδώ υπάρχει και κάτι άλλο στο... Ναι, και το bullying και όλα αυτά που ακούσαμε τον Αλέξη Τσίπρα και τον Λανδρέου και τα λοιπά και μάλιστα κάποια στιγμή... Μάρο Βενιζέλη. Μάλιστα κάποια στιγμή ο κύριος Τσίπρας είχε δηλώσει ότι δεν θεωρούσαμε ότι είχαμε κάνει τόσο μεγάλη κρίση
κριτική κτλ. Και το έχει δηλώσει και σε στελέχη. Σου θυμίζω τον Πέτρο Ευθυμίου εδώ σε αυτό το τραπέζι έλεγε ότι ο ίδιος υπέστη. Ναι. Εδώ υπάρχει όμως και βία. Υπάρχει και κάτι άλλο που προκύπτει ως ερμηνεία, δεν καταγράφεται στη δημοσκόπηση. Το οποίο είναι το εξής. Ενδεχόμενη συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι μια συνεργασία που θα εξασφάλιζε κυβερνητική προοπτική στο ΠΑΣΟΚ. Α, ναι. Οπότε μπορεί κάποιος να σου πει γιατί να συνεργαστούν με το ΣΥΡΙΖΑ. Ζούμε... Ενώ μπορεί κάποιοι που ενδεχομένως τους πεις. Ναι. Αν δεν προκύψει αυτοδύναμη κυβέρνηση στις επερχόμενες εθνικές εκλογές. Ναι, ναι. Και η Νέα Δημοκρατία, μάλλον το ΠΑΣΟΚ, έχει την επιλογή να συνεργαστεί με τη Νέα Δημοκρατία για να κάνει κυβέρνηση. Mm-hmm. Μπορεί τον ένα να είναι μεγαλύτερο. Γι' αυτό γιατί είπα, εκεί θα είναι η προοπτική ουσίας και η κατανομή ρόλων. Αυτό θα είναι και το δίλημα κατά την άποψή μου στις κομματικές εκλογές του ΠΑΣΟΚ. Μα γι' αυτό λέω κιόλας ότι ζούμε την πρώτη φάση τώρα, ζούμε την πρώτη φάση της κρίσης του ΠΑΣΟΚ. Η δεύτερη φάση της κρίσης του ΠΑΣΟΚ νομίζω ότι είναι αυτή. Γιατί να θέσω και κάτι άλλο στο τραπέζι, ότι οι υποψήφοι που φαίνονται, ότι ή οι πιθανοί υποψήφοι, να το πω έτσι, για την προεδρία του ΠΑΣΟΚ, είναι όλοι, συγχωρήστε μου την έκφραση, το κάνω για οικονομή του χρόνου, αριστερόστροφοι. Συμβολίζουν ενώ το κριτήριο του ψηφοφόρου είναι άλλο. Έτσι. Μιλούν όλοι για συγκλήσεις και συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί τι λέγαμε πριν, λέγαμε ότι ο κύριος Δούκας συμβολίζει τι, το είπε ο κύριος Μαραβέγιας, συμβολίζει τη συνεργασία. Το θέλουν αυτό οι ψηφοφόροι του ΠΑΣΟΚ. Την αριστερή συνεργασία. Εδώ υπάρχει ένα θέμα. Φόρα συνεργασία, αν μου επιτρέπετε. Πώς. Έχει σημασία. Και όχι μόνο φόρα, την αριστερή και την νικηφόρα συνεργασία. Ναι, ναι, ναι. Αν δεν συμφωνείτε, αλλά το θέλουν όμως αυτό το ψηφοφόρο του ΠΑΣΟΚ. Μπορώ να πω κάτι. Εγώ το μόνο πρόβλημα που βλέπω στο 44%, αν μου επιτρέπετε, αυτό το 44% είναι ο λόγος που δεν μπορεί ο Τσίπρας να ηγηθεί μια οποιασδήποτε ενωμένη κεντροαριστερά. Αλλά ένα άλλο πρόσωπο. Μαρία, μας εξηγείς λίγο, γιατί καταλαβαίνεις ο αριθμός λίγο παραπάνω, υπάρχει περίπτωση. Θέλω να κάνει μια παρατήρηση και να παραφέγγεις και να όχι, όχι, εντάξει, πες. Είχα μια απορία, ας πούμε, πως ένα κομμάτι του ψηφοφόρου του ΠΑΣΟΚ είναι για λίγο πιο διστακτική στο να ενωθούμε, γιατί στο πίσω μέρος του μυαλού τους μπορεί να σκέφτονται αυτό που ίσως έχουν ακούσει, ότι αν ενωθούμε κάποιος πρέπει να ηγηθεί. Και εδώ θα έρθει αυτός που είναι πιο πάνω εκλογικά από εμάς να απαιτήσει να ηγηθεί. Αυτό λοιπόν φαντάζομαι τον ψηφοφόρο του κόμματος που είναι πιο χαμηλά, κάπως τον φρενάρει. Αλλά η Μαρία ξέρει από αριθμούς. Ναι, αυτό ενδεχομένως μπορεί να φρενάρει κάποιους ψηφοφόρους, αλλά εγώ νομίζω ότι σε πιθανή συνένωση με το ΣΥΡΙΖΑ και συνεργασία δεν μπορεί να εξασφαλίσει κυβερνητική προοπτική. Και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Αν σήμερα ρώταγες έναν επικοινωνιολόγο, ποιος θα έπρεπε να είναι ο επόμενος ηγέτης του ΠΑΣΟΚ, θα σου έλεγε λοιπόν με όρους καθαρά πολιτικούς και επικοινωνιακούς. Θα έπρεπε να είναι ένας άνθρωπος με αστικό προφίλ που να μπορεί να σπάσει. Και λέω ακριβώς την έκφραση όπως θα την έλεγε κάποιος, που να μπορεί να σπάσει δεξιά ψήφο. Δηλαδή, θες κάποιον που να μπορεί να μαζέψει κόσμο από το Μητσοτάκι. Μάλιστα. Αυτό ήθελα. Αυτό ακριβώς. Και έναν εκ των υποψηφίων. Αυτό ακριβώς. Όχι απαραίτητα. Εγώ το λέω σε μια λογική. Όχι, να κάνει όμως την παρατηρήση που θέλει να κάνει. Όχι, ακριβώς. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Έχει συνηθίσει ο κ. Μαραβέγγια. Α, φοιτητή. Σας έχω συνηθίσει. Όλους τους δημοσιογράφους. Και είναι και λογικό εξάλλου. Απλώς θέλω να πω ότι ακριβώς αυτό που λέει ότι. Και θα πρόσθετα και κάτι ακόμα. Πιστεύω ότι οι ψηφοφόροι του ΠΑΣΟΚ είναι περισσότερο κεντρώοι. Και αυτό είναι το προφίλ, νομίζω. Και επίσης είχαν στοιχηθεί με το αντισύριζα μέτωπο για αρκετά μεγάλο διάστημα. Δεν φεύγει εύκολα αυτό. Πιο εύκολα θα είναι αυτό που είπε η κυρία Καρακλιούμη, ότι αν ετίθεται το θέμα να συνεργαστούμε με τη Νέα Δημοκρατία, πιθανώς οι περισσότεροι μπορεί να ήταν το ποσοστό να ήταν πολύ. Ίσως λέω. Ίσως. Και επί του παρόντος δεν έχουμε και τέτοιο θέμα. Γιατί ο κύριος Κασελάκης έχει πει όχι, όχι συμφωνίες κορυφής κλπ. Μία φράση συμπληρώνοντας αυτό που είπε η Μαρία και ο κύριος Μαραβέγιας. Δεν διαφωνώ, απλά εγώ θα το διεύρυνα λίγο. Θα έλεγα ότι η απάντηση στην πετυχημένη πολιτική και κοινωνική συμμαχία Μητσοτάκη την τελευταία οκταετία που κυμαίνεται από την άκρα δεξιά μέχρι την κεντροαριστερά και είναι ηγεμονεύει τα τελευταία 8 χρόνια, μπορεί να είναι μόνο μία αντίστοιχη συμμαχία με άξονα την κεντροαριστερά και ένα πρόσωπο το οποίο θα παίρνει ψήφους και από την αριστερά και ταυτόχρονα δεν θα τρομάζει ή τέλος πάντων θα είναι και συμπαθής σε κεντροδεξιούς και δεξιούς ψηφοφόρους. Πάμε να δούμε την επόμενη κάρτα λοιπόν.
Εδώ έχουμε ποιο από τα παρακάτω πρόσωπα πιστεύετε ότι μπορεί να ενώσει την κεντροαριστερά. Αυτό νομίζω ότι απευθύνεται στους ψηφοφόρους όλων των κομμάτων. Πάλι. Ναι, είναι σε όλα. Και εδώ έχουμε new entry. Ένα στους 5 θεωρεί τον κύριο Τσίπρα, 19%. Ο κύριος Κασελάκης 10,6%. Ο κύριος Ανδρουλάκης 10,4%. 9,3% ο κύριος Δούκας. 6,2% ο κύριος Γερουλάνος. 4,7% ο κύριος Χρυστοδουλάκης. 4,1% ο κύριος Συστήδης. Κάποιο άλλο πρόσωπο το 0,4%. Κανένας εξ αυτών 28,9%. 6,4% δεν απάντησε. Εδώ δηλαδή βλέπουμε περίπου 35% Πάντως, που να λέει ότι... Εδώ βλέπουμε έναν πρώην πρωθυπουργό που εντάξει είναι πρώτος αλλά μόνο με 19%. Βλέπουμε δύο εν ενεργεία τους δύο προέδρους των δύο μεγαλύτερων κομμάτων με τους οποίους ισοβαθμεί ο Δήμαρχος Αθηναίων. Έτσι. Ναι, εδώ αυτό όμως, για μένα είναι εδώ όμως να πούμε ότι ο ένας στους τρεις προκρίνει κάποιον από το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό. Τα πέντε στελέχη είναι του ΠΑΣΟΚ. Ναι. Αν δείτε, σημαντικό. Είναι και αναπόφευτο. Κάπως. Σημαντικό. Σωστή είπατε σημασία. Πάμε να δούμε και την επόμενη. Εδώ έχει να κάνει με την ταυτότητα του κόμματος και αν θεωρούν ότι είναι κεντρό κόμμα ή κεντρό αριστερό. Εδώ έχουμε το ίδιο ερώτημα με τους ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ, Μαρία. Έτσι. Καλά. Εκεί κυριαρχεί ο κύριος Τσίπρας, 45,6%, 27,2% ο κύριος Κασελάκης, 9,8% ο κύριος Δούκας, 6,2% ο κύριος Ανδρουλάκης. Οι του ΣΥΡΙΖΑ θέλουν περισσότερο το Δούκα από τον κύριο Ανδρουλάκη. Έτσι, πολύ περισσότερο τον Τσίπρα από τον Κασελάκη. Ο κύριος Γερουλάνος. Στήριξε ο Δουλάκης χωρίς αναφορές. Εδώ όμως βλέπουμε ότι. Ναι, ωραία, θέλουν να συνεργαστούν. 7 στους 10 δηλώνουν συνεργασία με τον ΠΑΣΟΚ. Βέβαια, για την κεντροαριστερά όμως, ναι. Θεωρούν ότι ωραία, καλά να συνεργαστούμε με τον ΠΑΣΟΚ, αλλά για να συνενωθεί κεντροαριστερά, γιατί πρακτικά αυτό λέμε, θέλουν κάποιον δικό τους. Ναι, καλά, προφανώς. Για πάμε να δούμε και την άλλη αντίστοιχη στο ΠΑΣΟΚ. Α, ορίστε. Στο ΠΑΣΟΚ. Ο ένας στους τρεις προκρίνει τον κύριο Ανδρουλάκη, ναι. 32,2%. 13,4% το κύριο Τσίπρα, 12,8% Παύλο Γερουλάνο, 12,4% Χάρη Δούκα, 8,7% Μανώλη Χρυστοδουλάκη, 4,7% Παύλο Χριστίδη, 2,1% Στέφανο Κασελάκη. Εδώ τον έχω τον κύριο Τσίπρα για αντισύριζα μέτωπο. Για αντισύριζα μέτωπο, πολύ ψηλά. Εδώ όμως πρέπει να δούμε. Έχει δίκιο ο Κώστας αυτό που λέει. Είναι απαξία προς τον κύριο Κασελάκη. Μισό λεπτό, γιατί είναι στο 10% είναι ο κύριος Λούκας στους ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ, στο 12,4% στο ΠΑΣΟ. Εδώ όμως είναι και η πολιτική απαξία προς τον κύριο Κασελάκη, γιατί αν δείτε είναι ο τελευταίος στην κατάταξη, είναι πάρα πολύ χαμηλά. Ναι, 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 δεν ήταν τόσο χαμηλά ο κύριος Ανδρουλάκης. Πάντως, το απλό συμπέρασμα είναι, κυρίως για τους ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ, ότι ελάτε να ενωθούμε με αρχηγό τον Τσίπρα. Ναι. Δηλαδή, προσχωρήστε ΠΑΣΟΚ σε εμάς με τον Τσίπρα αρχηγό. Αυτό λέει αυτό, η κάρτα του ΣΥΡΙΖΑ. Γι' αυτό λέω ότι μετά το ξεκαθάρισμα στο κάθε κόμμα ξεχωριστά με όποιον τρόπο, η δεύτερη φάση της κρίσης είναι αυτή. Γιατί μπορείς.